Επιβεβαιώθηκε και πάλι σήμερα, και μάλιστα με ποικίλους και διάφορους τρόπους, το πολύ σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζει η Ουκρανική αεράμινα όσον αφορά την αναχέτηση ρωσικών βαλιστικών πυράβλων, και όχι μόνο, όπως θα δούμε σε πολύ λίγο. Ξεκινάμε λοιπόν με τη νέα επίθεση που πραγματοποίησαν οι Ρώσοι τη χθεσινή νύχτα κατά στόχων στο ουκρανικό έδαφος, με την Ουκρανική πολεμική αεροπορία να ανακοινώνει ότι εντόπισε 9 κατευθυνόμενους πυράβλους X-59 ή X-69, 4 πυράβλους X-31 που είναι κατά το ραντάρ και 115 μη επανδρομένα αεροσκάφη να εισέρχονται στον εναέριο χώρο της Ουκρανίας, από τα οποία κατέρριψε τους 7 κατευθυνόμενους πυράβλους, τα 95 μη επανδρομένα αεροσκάφη, ενώ οι 4 πύραυλοι X-31 δεν έφτασαν στους στόχους τους, επισημαίνοντας ότι στα μη επανδρομένα αεροσκάφη συμπεριλαμβανόντουσαν και κάποια με κινητήρα jet, κάτι το οποίο φαίνεται ότι αποτελεί το νέο πονοκέφαλο του Κιέβου. Ας δούμε όμως πρώτα τι ανακοίνωσε και η ρωσική πλευρά. Απόψε οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις πραγματοποίησαν πολλαπλές επιθέσεις χρησιμοποιώντας όπλα ακριβίας μεγάλης εμβέλειας από αέρος και μη επανδρομένα αεροσκάφη επίθεσης. Ως αποτέλεσμα υπέσαν ζημιές εγκαταστάσεις λιμενικών υποδομών στην Οδυσσό και το Τσορνομόρσκ στην περιφέρεια Οδυσσού, που χρησιμοποιούνται για την εκφόρτωση και αποθήκευση στρατιωτικού φορτίου και καυσίμων και λιπαντικών, καθώς και θαλάσσια σκάφη που παραδίδουν αυτά τα φορτία σε ουκρανικά λιμάνια. Μάλιστα πριν από λίγη ώρα έδωσε στη δημοσιότητα και πλάνα βίντεο από τα ρωσικά UAV Γεράνια 4 Seeker που έπληξαν τους παρακάτω στόχους στο λιμάνι του Τσορνομόρσκ στην περιοχή της Οδυσσού. Ένα γρηγρί που έχει μετατραπεί για την καθέκριση μη επανδρομένων σκαφών, ένα περιπολικό σκάφος, ένα πορθμίο, ένα φορτηγό πλοίο μεταφοράς χίδιν φορτίου. Στόχος των επιθέσεων ήταν η μείωση της ικανότητας του εχθρού να μεταφέρει όπλα και στρατιωτικό εξοπλισμό στην επιχειρησιακή ζώνη της Μαύρης Θάλασσας. Ολοκληρώνει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας την ανακοίνωσή του. Πώς όμως αυτό επιβεβαιώνει το πρόβλημα της Ουκρανικής αεράμινας? Μα φυσικά με την πρόσθεση του άρθρου της γαλλικής Le Monde, της πασίγνωσης γαλλικής εφημερίδας, που γράφει ότι η αεράμινα της Ουκρανίας δεν είναι σε θέση να αντιμετωπίσει νέες ρωσικές επιθέσεις, αναφέροντας πιο συγκεκριμένα ότι κανένας από τους βαλιστικούς πυράβλους που εκτοξεύτηκαν στην πρωτεύουσα στις 6 Ιουλίου δεν αναχαιτίστηκε από την Ουκρανική αεράμινα, ενώ το ίδιο συνέβη και στην επίθεση της 11ης Ιουλίου. Και προχωράει λέγοντας ότι ένας Ουκρανός συνταγματάρχης παραδέχτηκε στην εφημερίδα ότι γι' αυτό ευθύνεται η έλλειψη αντιπυραυλικών συστημάτων και πυράβλων Patriot, αλλά η Le Monde συνεχίζει και γράφει πως τα ρωσικά μη επανδρομένα αεροσκάφη που φέρουν κινητήρα jet, το οποίο όπως είδαμε επισήμανε η Ουκρανική πολεμική αεροπορία στην ανακοίνωσή της, αποτελούν ιδιαίτερη απειλή για την Ουκρανική αεράμινα, καθώς είναι σχεδόν αδύνατο να αναχαιτιστούν λόγω της υψηλής ταχύτητας πτήσης τους. Αυτό λοιπόν είναι το νέο πρόβλημα των Ουκρανών, που μαζί με αυτό των βαλιστικών πυράβλων οδηγούν στο συμπέρασμα ότι έρχονται μαύρες ημέρες για την Ουκρανία, αφού δεν μπορεί να αναχαιτήσει τίποτα από τα δύο, ούτε βαλιστικούς ούτε UAV με κινητήρα jet. Και αν σε αυτό προσθέσουμε τη σημερινή είδηση πως η Γερμανία θα μπορέσει να παραδώσει στην Ουκρανία τους πρώτους Patriot μέσω της μεταξύ τους συμφωνίας, το συντομότερο στις αρχές του 2028, τότε καταλαβαίνετε γιατί μέγεθος προβλήματος λέμε ότι έχει το Κίεβο.